είχε απολαύσει την αίσθηση της βροχής και την προσπάθεια της πεζοπορίας και ένιωθε ίσως ότι είχε φτάσει κάπου στην ανάλυση των ονείρων του. Είχε μια ισχυρή ροπή στο να τρώει ζωή. Σειρά πεύκα, ρόμπολα τα λένε εδώ πάνω, έστεκαν σαν φρουροί στην παρυφή του δάσους. Μόνο εδώ ακούς τη βουή. Είναι ο θόρυβος που κάνει γη. Καθώς γυρνά στον άξονά της. Δεν σταματά ποτέ ο θόρυβος αυτός. Ακούει και άλλα κανείς εδώ πάνω. Κάνε ησυχία να ακούσεις το τρίξιμο από τις ρίζες που προχωρούν μέσα στο χώμα, το κελάρισμα των υπόγειων υδάτων και το θόρυβο που κάνουν τα μυρμήγκια καθώς σκάβουν σύραγγες και κουβαλούν σπόρους. Ήταν νωρίς το πρωί και ο ήλιος έλαμπε στο οροπέδιο των μουσών χρώματα απαλά. Εδώ μπορούσες να χαρείς με πράγματα πολύ κοινότερα από όσα θα φανταζόταν κανείς ότι υπήρχαν σε όσα γνώριμα βλέπουμε καθημερινά.
Για μας, τα πνεύματα του βουνού είναι χαρά να μπαίνουμε στο περιβόλι της ψυχής και να τραγουδούμε το θείο δώρο που ανθίζει εκεί μέσα. Απλώνονται κάτω από τα πόδια του απέραντες η γη και η θάλασσα και ανάμεσα σε χίλιους άγνωστους κινδύνους ορθό και νοήμων υψώνεται προς τα ουράνια το πρόσωπό του πιο όμορφο από κείνα. Διονύσιος Σολωμός. Ξένος, περαστικός στην γη, στην θάλασσα, είναι ο άνθρωπος.